Κοιτάξτε το πλοίο, κινείται αργά και σταθερά. Ναι, αλλά η ταχύτητά του δεν μένει ακριβώς η ίδια. Ναι, έχεις δίκιο, αλλάζει σιγά σιγά. Δηλαδή, υπάρχει επιτάχυνση. Υπάρχει, αλλά είναι μικρή και δύσκολα διακρίνεται. Το πλοίο έχει τεράστια μάζα. Δυσκολεύεται να αλλάξει ταχύτητα. Αν όμως οι μηχανές του ασκήσουν μεγαλύτερη δύναμη, η επιτάχυνση θα γίνει μεγαλύτερη. Μεγαλύτερη δύναμη, μεγαλύτερη επιτάχυνση. Αυτά τα λέει ο δεύτερος νόμος του Νεύτωνα. Στο σχολείο μπορούν να κάνουμε πειράματα γι' αυτό. Πάμε για πειράματα! Έτοιμοι? Ναι. Και περιμένεις. Θα χρησιμοποιήσουμε δύο ίδια μαξίδια που βρίσκονται πάνω στην ίδια επιφάνεια. Τα δένουμε με νήμα και στην άκρη τους κρεμάμε βαρύδια που είναι όμοια. Τα βαρύδια αρχίζουν να κατεβαίνουν εξαιτίας του βάρους τους. Μέσω του νήματος ασκούν δυνάμεις στα αμαξίδια και θα τα αναγκάσουν να κινηθούν. Αυτές οι τροχαλίες είναι πολύ χρήσιμες γιατί αλλάζουν κατεύθυνση στις δυνάμεις και από κατακόρυφες γίνονται οριζόντιες. Επίσης, ψηλώσαμε τον πάγο για να μπορούν τα βαρύδια να κατεβούν περισσότερο και έτσι τα αμαξίδια να διανύσουν μεγαλύτερη απόσταση. Αφήνω τα αμαξίδια. Κάνουν ταυτόχρονα. Τι θα συμβεί αν ασκήσω μεγαλύτερη δύναμη στο μπλε αμαξίδιο? Θα κρεμάσω δύο βαρύδια στην άκρη του νήματος, ενώ στο κόκκινο μόνο ένα. Τα αφήνω. Πρώτο το μπλε. Όπως είδες, μεταβάλλεται πιο γρήγορα η ταχύτητά του γιατί το ασκήσαμε μεγαλύτερη δύναμη. Τώρα, ας προχωρήσουμε ένα ακόμα βήμα. Σε αυτό το πείραμα θα προσθέσω αυτή τη μεταλλική πλάκα στο μπλε αμαξίδιο. Τώρα, έχει μεγαλύτερη μάζα από ότι το κόκκινο. Βάζω ένα βαρύδιο σε κάθε νήμα. Έτσι τα αμαξίδια ακούνται ίσες δυνάμεις. Πάμε. Πρώτο το κόκκινο, το μπλε άρχισε πολύ. Έχει μεγαλύτερη μάζα και έτσι δυσκολεύεται περισσότερο να αλλάξει την ταχύτητά του. Το μπλε αμαξίδιο αντιστέκεται περισσότερο στη μεταβολή της κινητικής του κατάστασης. Έχει δηλαδή μεγαλύτερη αδράνεια. Γι' αυτό λένε ότι η μάζα είναι το μέτρο της αδράνειας. Η επιτάχυνση μας δείχνει πόσο γρήγορα μεταβάλλει την ταχύτητα και εξαρτάται από τη δύναμη και τη μάζα. Στον δεύτερο νόμο του Νεύτωνα, αυτά τα μεγέθη συνδέονται. Η επιτάχυνση είναι ανάλογη της συνισταμένης των δυνάμεων που ασκούνται στο σώμα και αντιστρόφως ανάλογη της μάζας του. Έτσι εξηγούνται όλα.